Μία από τις μεγαλύτερες κινηματογραφικές επιτυχίες της Φίνος Φιλμ είναι η ελληνική κωμική ταινία του 1963, «Υποκάρδια στο Θρανείο», σε παραγωγή Κλέρ Κονιτσιώτη και σκηνοθεσία Αλέκο Σακελάρη. Πρωταγωνιστούν η Αλίκη Βουγιουκλάκη ως Λίζα Πετροβασίλη και ο Δημήτρης Παπαμιχαήλ. Οι πρώτες σκηνές του έργου είναι γυρισμένες στην πανέμορφη Πρίδικο της Κωνσταντινούπολης και μάλιστα η λόγω ταινία γυρίστηκε ταυτόχρονα σε 2 εκδόσεις, ελληνική και τουρκική, και κατάφερε να έρθει στη δεύτερη θέση σε 92 ταινίες. Το 2006 η δισκογραφική εταιρεία Μίνο Σέρνη κυκλοφόρησε ένα CD με τα μουσικά κομμάτια της ταινίας του Μάνου Χατζηδάκη. Λίγο αργότερα έμελε να έρθει η κορύφωση και σύνοψη της άνθησης του ελληνικού τραγουδιού στη 15η που είχε προηγηθεί, αλλά και μέτρο ζύγι για την εποχή που ακολούθησε, ο μεγάλος ερωτικός του Μάνου Χατζηδάκη, εργοτομή που ηχογραφήθηκε στα στούντιο της Κολούμπια το 1972. Εδώ η μουσική ιδιοφυΐα του Χατζηδάκη μετουσιώνει πραγματεία έρωτος 11 ποίηματα από διάφορες εποχές της ελληνικής γλώσσας, ξεκινώντας από την αρχαϊκή ποίηση Σαφούς και Λομές Εγκογγύλα που θα ακούσουμε, στην ολική διάλεκτο και τη φωνή της Φλέρη Νταντονάκη. Το έργο ξεκίνησε να γράφεται από το συνθέτη στη Νέα Υόρκη στη διάρκεια της ελληνικής δικτατορίας. Μπορεί λοιπόν να φανταστεί κανείς πως υποδέχθηκε το Χατζηδάκη και το μεγάλο ερωτικό, ένας τόπος αλλά και ένας τύπος που ζούσαν στο ζόφο του κοντικού κολοφόνου. Αυτό ωστόσο δεν φαίνεται να εμπόδισε την ανάδειξη μιας παντεσίας ηχοκομμάτων που δίνουν μελωδίες εξαίσιες, ρυθμούς λαϊκούς και παραδοσιακούς. Όλα συνηθαίνουν τη γοητεία ενός έργου από τα κορυφαία της ελληνικής μουσικής. Ανοίξτε τα βιβλία σας, σελίδα 150. Ξεκινάμε με Όμηρο. Ναυσικά την εισόδε με θύμο να γίνω το μύτιο. Ήμματα μεν την κηδαία σήμερα. Καλημέρα. Δεσποίνης Πετροβασίλη. Καλημέρα σας. Τι κάνετε, καλά? Καλά, ευχαριστώ. Εσείς? Ησυχία! Ησυχία! Λοιπόν, ναυσικά την εισόδε με θύμο να γίνω το μύτιο. Ήμματα μεν την κηδαία σήμερα. Καλημέρα. Δεσποίνης Πετροβασίλη. Καλημέρα σας. Α, να μας συγχωρείτε. Ξεκινήσαμε το μάθημα χωρίς να σας περιμένουμε. Κάντε δουλειά σας. Κάντε δουλειά σας, δεν παρεξηγώ εγώ. Ξένοι είμαστε. Ησυχία! Κάτσε κάτω. Ανεβέσατε. Σήκω πάνω, σήκω πάνω. Σήκω κάτσε. Τι ώρα αυτή που ήρθες? Κοιμήθηκα αργά χτες, κύριε καθηγητά. Αργά? Μάλιστα. Και τι μου το λες? Ας κοιμώσουν νωρίς. Δεν γίνεται, κύριε καθηγητά, έχουμε καλεσμένους στο σπίτι. Καλεσμένους? Μάλιστα. 5 ώρα έφυγαν. Τι να έκανα, θα διώχνα με τις κλωτσιές? Παιδί μου, τι να σου πω. Απορώ με το θράσος. Κάτσε κάτω, θα τα πούμε αργότερα. Έχουμε να πούμε εμείς. Έχω και τον έλεγχό σου εκεί. Σήκω πάνω. Μάθημα, ξέρεις? Νέκρα και κασίδα. Μάθημα, λέω, ξέρεις? Ξέρεις? Λέγε. Ναυσικά κίνηση. Τι είναι αυτό? Μετάφραση. Φέρε τη μετάφραση. Πού είναι η μετάφραση? Την είδα. Φέρε τη μετάφραση. Μετάφραση μες στο μάθημα. Έτσι λέει το μάθημα κάθε μέρα. Μάλιστα. Λέγε τώρα χωρίς μετάφραση. Λέγε μάθημα. Ναυσικά. Έλα εδώ. Στρογγυλό, κάτσες κιόλας. Λέγε μάθημα. Ναυσικά την εισόδε με θύμο να γίνω το μύτη. Ήματα με την κηδαία σιγαλέντα. Ναυσικά ή ναυσικά? Παρακάτω. Ναυσικά. 30 προσκαλεσμένους είχα, κύριε, χθες το βράδυ σπίτι. Ησυχία! Δεν με ενδιαφέρει πως καλεσμένοι, παιδάκι μου. Μάθημα, ξέρεις? Μάλιστα. Λέγε λοιπόν. Ναυσικά την εισόδε με θύμο να γίνω το μύτιο. Λέγε. Ναυσικά. Όλα ναυσικά μου λες. Και όλη τη νύχτα με είχαν βάλει κάτω και μου μαθαίνουν κουκά. Ησυχία! Παιδί μου, τι να σου πω. Είσαι άνω ποταμών. Έχω ακούσει δικαιολογίες και δικαιολογίες. Αλλά δικαιολογία με κουκά πρώτη φορά την ακούω. Μάλιστα. Άστο μάλιστα. Ξέρεις μάθημα? Μάλιστα. Κάτσε κάτω. Ναυσικά. Άντε πάλι ναυσικά. Κάτσε κάτω.
Κύριε νικητέα, θα σας δώσω τηλέφωνο. Τηλέφωνο. Μείνετε και που είστε. Επιστρέφω σε λίγο. Είστε ανεπίρρευτες μαθήσεως. Από ό,τι φαίνεται, αποτύχαμε στον Όμηρο. Ας συνεχίσουμε με λυρική ποίηση. Το ξύλο βγήκε από τον Παράδεισο. Είναι μια ελληνική αισθηματική κομική ταινία του 1959 σε σενάριο και σκηνοθεσία Αλέκου Σακελάρη. Προηγείται χρονολογικά από το Πικοκάρδο και αποτελεί την μεγάλη ανάδειξη της Αλίκης ως ζωηρή μαθήτρια από Καστάβο. Μία από τις γνωστότερες και πληροδέστερες του ελληνικού κινηματογράφου που εκτόξευσε το άστρο της Αλίκης Βυζικλάκη στα ύψη. Ίσως είναι η περισσότερη δομένη ταινία όλων των εποχών στην Ελλάδα, μιας και υπολογίζεται πως την είδαν πάνω από 10 εκατομμύρια Έλληνες. Στην ταινία συναντήθηκαν για πρώτη φορά η Αλίκη Βυζικλάκη και ο Μάνος Χατζηδάκης, μια συνάντηση που έμελε να γίνει η αρχή μιας επιτυχημένης μακροχρόνιας συνεργασίας, με πρώτο και αξεπέραστο το soundtrack της ταινίας, το οποίο και έγινε μεγάλη πρακτική επιτυχία και αποτέλεσε το πρώτο του δίσκο στην Ελλάδα. Στο έργο Ένα Μυστικό, λοιπόν, γράφτηκε το 1959 από τον Μάνο Χατζηδάκη με θεματολογία τον έρωτα.